Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα γιατί έτσι. Δεν φαντάζεστε πόσο χαρούμενη είμαι που επιτέλους μετά από σχεδόν 2 μήνες αυτές οι λέξεις βγαίνουν από το στόμα μου. Αλήθεια, πόσο τόσο καιρό το περίμενα να κάτσω να τραβήξω podcast. Θυμάστε, το τελευταίο podcast το έκανα με την Αγάπη και την Κωνσταντίνα που ήταν το επαιτειακό της Handmade και τώρα δεν έχουμε κάτι έτσι συγκεκριμένο, απλώς ήρθα εδώ πέρα να μιλήσουμε λιγάκι. Βλέπετε είμαι στο γνωστό μου σημείο στο κρεβάτι μου με τα 120 κάτι λούτρινά μου. Ναι, είναι 120 κάτι, είναι και εδώ πίσω, είναι και εκεί πέρα, είναι και εκεί πέρα. Τέλος πάντων, οι 5 άνθρωποι που με βλέπουν θα πούν αν Αντίνα που εξαφανίστηκε 2 μήνες. Και εγώ θα σας πω, είχα θερινά. Θερινά got me really hard, γιατί πραγματικά ήταν. Εδώ έφτασα. Γιατί ναι, μεν κάποιες μέρες ήταν πιο χαλαρές από τις άλλες ειδικότερα στην αρχή. Αλλά μετά δεν φαντάζομαι. Αλήθεια. Ειδικά εκεί που έγραφα ξέρω εγώ ιστορία, αλλά γενικά εκεί που έγραφα τα διαγωνίσματα, ήμουνα dead. Δηλαδή έλεγα πάει να τελειώσει η εβδομάδα να κάτσω να ξεκουραστώ. Δεν άντεχα άλλο. Αλλά ευτυχώς τελείωσε. Βέβαια τώρα σε 3 εβδομαδούλες πάλι μάθημα. Και λένε ότι τα θερινά είναι το εύκολο, γιατί εγώ τα θερινά τα βρήκα εξαιρετικά δύσκολα. Να δω τώρα τι θα γίνει. Τέλος πάντων, δεν ξέρω, μάλλον θα εξαφανιστώ για 1 χρόνο τώρα και όχι για 2 μήνες. Έχασα και στο TikTok εκεί πέρα 10 followers επειδή δεν ανέβασα βίντεο, δεν είχα τι να ανεβάσω. Γιατί δεν είχα και χρόνο, δηλαδή να πω ότι κάνω ένα vlog. Τι vlog να κάνω. Πήγαινα το πρωί φροντιστήριο, γύρω στο σπίτι διάβαζα, κοιμόμουν. Πάλι φροντιστήριο. Δεν έκανα και κάτι ιδιαίτερο. Τέλος πάντων, επίσης κουρεύτηκα. Τα είχα εδώ τα μαλλιά μου και τα έκοψα. Κανείς δεν το έχει παρατηρήσει και κανείς δεν μου έχει πει μαγιά, γι' αυτό γράφετε μόλι μαγιά στα σχόλια. Επειδή πολύ μεγάλη αλλαγή αυτή για μένα, δείτε πώς τα έκοψα. Ξέρω, μου πάνε έτσι. Τι πιστεύετε. Τέλος πάντων, είμαι εδώ με τη μουκίτσα μου, με τα λιτρινά μου και ήρθα να συζητήσουμε λιγάκι. Αύριο πάω, όχι αύριο, σήμερα πάω διακοπές. Θα πάω στη Γιάλογα και μετά θα πάω στην Κιλίνη στο χωριό μου και μετά θα γυρίσω, θα πάω Θέρμο στο άλλο χωριό. Επίσης είχα πάει και στο Θέρμο, γύρισα τη Τετάρτη, σήμερα που γυρίζω είναι η Παρασκευή. Θα έχετε δει, έχω κάνει ένα TikTok από εκεί πέρα, πολύ ωραίο TikTok. Πίστευα ότι θα κάνει blow up ρε παιδί μου, δηλαδή λέω τόσο ωραίο TikTok, δηλαδή τόσα άτομα θεωρητικοί θα ταυτιστούν με αυτό το πράγμα. Μπα, δεν έχει πολλά λέξεις, έχει 170. Πίστευα θα πάει πολύ καλύτερα. Τέλος πάντων, τι να κάνουμε. Ναι, όταν εσείς το βλέπετε αυτό, εγώ λογικά θα είμαι διακοπές, οπότε θα προσπαθήσω να το μοντάρω όσο πιο σύντομα γίνεται. Θα μιλήσω λιγάκι έτσι για το που γενικότερα ήμουν 2 μήνες τώρα και για τα θερινά και για όλα αυτά. Γιατί δεν έχω γιατί άλλο να πω, γιατί όσο έλειπα αυτό έγιναν τα θερινά, δεν έγινε κάτι άλλο. Βλέπετε λιγάκι το situation. Ήταν πολύ δύσκολα τα θερινά, δηλαδή δεν θα πω το αντίθετο. Κάποιοι που λένε ότι είναι η πιο χαλαρή περίοδος, δεν ξέρω που το βρήκαν αυτό. Γιατί εγώ σούρλι δεν ήμουν πολύ χαλαρή. Ήμουν τις πρώτες 2 εβδομάδες εκεί πέρα που είχαμε πιο λίγα. Κάποια ήταν επανάληψη. Δηλαδή πήγαινα with flow, δηλαδή πήγαινα και στην Aerial, πήγαινα 2-3 ώρες κάθε μέρα. Έκανα και την παράστασή μου στην Aerial, έχει ανέβει βίντεο στο TikTok να πάτε να με ακολουθήσετε. Δηλαδή έκανα πράγματα, ρε παιδί μου, και όταν μπήκαμε στην 3η εβδομάδα που επισήμως είχε τελειώσει η Aerial και είχαν φύγει οι ξαδέρφες μου, είχαν πάει στο χωριό μου και ήμουν τελείως μόνη μου, δηλαδή δεν είχα τίποτα. Απλώς πάρα πολύ διάβασμα. Δηλαδή, μας είχαν πει στο φροντιστήριο θα διαβάσετε 4 ώρες. Εγώ διάβασα 6 ώρες, δηλαδή δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Πού τις βγήκαν τις 4 ώρες. Δεν το καταλαβαίνω αυτό το πράγμα, δηλαδή 4 ώρες και είχαμε. Που εγώ δυσκολεύομαι με το απ' έξω. Δηλαδή να κάτσω πολύ ώρα εκεί πέρα να το διαβάσω και να το ξαναδιαβάσω και να το ξαναδιαβάσω μέχρι να βεβαιωθώ ότι το ξέρω καλά. Και ήταν λιγάκι. Και επίσης μπερδεύομαι πάρα πολύ. Έχω αυτό το θέμα που συνδέω τα πάντα με χρώματα. Δηλαδή το βιβλίο της ιστορίας μου είναι τίκα στα χρώματα. Οπότε έπρεπε να έχω να υπογραμμίζω αυτά. Υπογραμμίζω τα αρχαία για να με βοηθήσουν. Πάρα πολύ. Δηλαδή έχω θέμα πώς ξεκινάνε οι παράγραφοι στην ιστορία. Πραγματικά για τη ζωή μου δεν μπορώ να θυμηθώ πώς ξεκινάνε οι παράγραφοι. Έχω θέμα να συνεχίσω δηλαδή η ιστορία, μεγάλο θέμα. Όχι ιστορία. Και τώρα που έγραψα διαγώνισμα στην ιστορία, έγραψα ό,τι έπρεπε να γράψω, αλλά ξέχασα εκεί πέρα κάτι μικρολεπτομέρειες, ρε παιδί μου.
Όχι τίποτα σημαντικό. Έχει μια ημερομηνία, έχει μια λεξούλα, παραπέρα κάτι ίδρυση αγροτικών τραπεζών και κάτι τέτοια. Πιστεύω να μου κόψουν και πολύ από αυτά. Εντάξει τώρα, η κυρία μου θα δει ότι εγώ το ξέρω, δεν θα μου το κόψει. Εντάξει, στα αρχαία έκανα τρελή πατάτα γιατί ήταν το φιλοσοφό σχόλιο. Το είχα βάλει με ροζ χρώμα. Και λέω ναι, αλλά με το ίδιο ροζ έχω και ένα άλλο σχόλιο, άρα είναι από το άλλο σχόλιο αυτό το κομμάτι και δεν το έγραψα. Δηλαδή, έλεος, αυτό το κεφάλι που κουβαλάω, αλήθεια. Η ιστορία τελείωσε και πολύ γρήγορα, δηλαδή είχαν χωθεί ότι δεν θα μου φτάσει ο χρόνος, έχουμε 2 πηγές, είναι τόσοι ορισμοί, είναι τόσες ερωτήσεις, δεν θα μου φτάσει ο χρόνος και βάλω και ημερομηνίες και έτσι ήμουνα. Αλλά βλέπω τις ερωτήσεις και λέω, α καλέ, αυτό το ξέρω και αυτό το ξέρω και αυτό το ξέρω και αυτό το ξέρω. Και γράφω. Εκεί σε κάτι σημεία κόλλησα, εντάξει, έβαλα ένα ορισμό πανελλήνιων, εντάξει. Έλα. Αυτό τον ορισμό βρήκες να βγάλεις. Αυτό δεν θυμόμουν σχεδόν τίποτα, ξέρω. Ήταν 3 γραμμές, εγώ μου τουνιάμιση. Και τελείωσα στο 2ωρο. Που τα είχα ελέγξει, δηλαδή τα έλεγξα και τελείωσα στο 2ωρο. Μου φάνηκε πολύ περίεργο που τελείωσα στο 2ωρο, γιατί άλλες φορές εγώ καθόμουν μέχρι το τέλος, μέχρι το 3ωρο, το 3ωρο. Τι να πω, ρε παιδί μου, πολύ περίεργο πράγμα αυτό. Επίσης, στα αρχαία μας έγραψαν εκεί πέρα κάτι κείμενα. Όσους ρώτησα, άλλοι τα πήγανε. Τι είναι αυτό το πράγμα. Τι να πω, ρε παιδιά, τι να πω. Επίσης, γράψτε μου στα σχόλια τι ιδέες από βίντεο θέλετε. Εγώ δεν ξέρω τι θέλετε και δεν έχω και πολλές ιδέες. Σκέφτομαι μήπως σας κάνω κάποια tour από τα λουτρινά μου, έτσι βλέπετε. Έχω πολλά. Αλλά δεν ξέρω, θα σας ενδιαφέρει. Πώς πήγα από την ιστορία στα λουτρινά μου, αλήθεια, μόνο εγώ θα μπορούσα να το κάνω αυτό. Και τώρα προβληματίζομαι πολύ, γιατί λέω, μας είπα να κάνουμε επανάληψη. Ό,τι κάναμε στα θερινά. Που τεχνικά αυτό είναι τα διαγωνίσματα. Ενώ να την κάνουμε την επανάληψη στο Αύγουστο. Και μας είπα να αρχίσουμε τις 23 μέχρι τις 3. Που αυτό είναι 10 μέρες. Και μας είπα να διαβάζουμε 6 ώρες τη μέρα. Επίσης, γράφω τεστ στην ιστορία όλο το πορτοκαλί. Που για όσους δεν ξέρουν τι είναι το πορτοκαλί, είναι η αγροτική οικονομία κατά την Ελλάδα μετά την Επανάσταση μέχρι και... Πότε είναι, περίμενε. Μέχρι και τον Μεταξά. Ωραία. Είναι κατευθείαν μετά την Επανάσταση μέχρι το Μεταξά. Ωραία. Λοιπόν, εγώ αυτό το ξέρω, το πορτοκαλί δηλαδή, θυμάμαι το είχα μάθει πέρσι, όχι πέρσι, τώρα το Μάιο που μας πέρασε, γιατί το έγραφα διαγώνισμα στο φροντιστήριο. Ωραία. Δηλαδή το πορτοκαλί, οριακά το βάζω στα δάχτυλα. Το θέμα είναι ότι αγχώνομαι ότι δεν το θυμάμαι. Γιατί και όταν διάβαζα για το εφόλης και καλά, που ήταν όλο το πορτοκαλί στο φροντιστήριο, υποτίθεται ότι κάποια κεφάλαια τα έπεσα στα δάχτυλα και τα κεφάλαια αυτά μου πήραν τον παραπάνω χρόνο και κατέληξα το βιβλίο μου να έχει πεταχτεί στον τοίχο 4-5 φορές, κάποιες σελίδες να είναι σκισμένες, ζαρωμένες, επειδή από τα νεύρα μου τις έκανα έτσι, να τις ακουθώ 3-4 φορές με τη μαμά μου, επειδή τα μυαλά που κουβαλάω αλήθεια δεν πάω καλά. Θα δω πώς θα πάει αυτό το. Το θέμα είναι ότι μας λένε ένας μήνας θα ξεκουραστείτε και δεν θα κάνετε τίποτα. Μέχρι και post στο Instagram το ανέβασαν και στο Facebook. Σας βλέπω. Αλλά πώς θα ξεκουραστώ αν μου λες 10 μέρες, 6 ώρες τη μέρα διάβασμα. Αυτό δεν είναι ξεκούραση. Αυτό είναι βασανιστήριο. Αυτό είναι βασανιστήριο. Τι θα κάνω 6 ώρες τη μέρα. Άρα σκότωσα ένα, αλήθεια. Το χειρότερο μου. Κουράστηκα να μιλάω για τα θερινά. Κουράστηκα με το σχολείο, κουράστηκα με το φροντιστήριο, κουράστηκα με όλα. Θέλω να τελειώσει. Να τελειώσει. Πραγματικά έχω ένα ημερολογιάκι που κάθε μέρα που είχα φροντιστήριο έσβηνα και μία μέρα. Έσβηνα έτσι. Σαν τους φυλακώδους που κάνουν αυτά στον τοίχο, εγώ έσβηνα τις μέρες στο ημερολογιάκι. Και το θέμα είναι ότι δεν είχα και αέριο, δηλαδή, να έχω να πάω κάπου να ξεσπάσω. Πήγα τώρα στο χωριό μου και έχει εκεί πέρα μια παιδική χαρά, που είναι πολύ κοντά στο σπίτι, είναι ένα τεταρτάκι. Και πήγαινα με τα πόδια εγώ εκεί πέρα. Ούτε τέταρτο. Γύρω στα 10 λεπτά. Πήγαινα εγώ εκεί με τα πόδια και είχε μια παιδική χαρά που είχε, ξέρει, τις κλασικές κούνιες. Που έχουν τα σύρματα, τις αλυσίδες που είναι έτσι. Αλυσίδες. Ναι, εγώ εκεί, επειδή μου αρέσει πάρα πολύ η αερογιόγκα, άρχισε να κρεμιέμαι.
Τώρα δεν ανέβαινα πάνω σε πόδες, γιατί αν ανέβαινα όσο μαϊμουδάκι, για όσοι δεν ξέρουν αυτό, τα πόδια μου θα γίνονταν χάλια. Δεν έχω γίνει χάλια από το πανί. Δηλαδή, αν δείτε τις μασχάλες μου, είχα καεί και δεν έχει φύγει ακόμα. Είχα καεί τον Ιούνιο. Ακόμα εκεί. Τι να πω. Ναι, και ξέρω, κρυμιόμουν ανάποδα, κρυμιόμουν από τα χέρια, κρυμιόμουν από το πόδι. Πραγματικά πρέπει να πάρω ένα πανί. Γι' αυτό κάντε subscribe, να πάρω ένα πανί, κάντε follow στο Instagram και στο TikTok, ένα παιδάκι φώναξε. Στο Instagram και στο TikTok, κάντε παραγγελίες με το να μου στείλετε μήνυμα στο Instagram ή στο TikTok για να βγάλω λεφτά να πάρω πανί. Πραγματικά σκέφτομαι ότι όταν θα αρχίσουν οι επαναλήψεις εκεί προς τον Απρίλιο, δεν ξέρω, Μάρτιο, Απρίλιο, ούτε χρόνο για αέρια δεν μπορώ να πω, που είναι 10 λεπτά από το σπίτι μου. Και έχω 1 ώρα 2 φορές την εβδομάδα. Και θέλω ένα πανί. Το θέμα είναι στο δωμάτιό μου δεν έχω χώρο, γιατί έχω βάλει μπουντουάρ. Σας είπα ότι έχω βάλει μπουντουάρ, δεν θυμάμαι τι έχω πει. Έχω βάλει μπουντουάρ, οπότε δεν ξέρω τώρα. Και έχει και το φωτιστικό στη μέση, έχουμε τα γραφεία μας, έχουμε τα κρεβάτια και είναι μικρός χώρος. Στο μπαλκόνι μου αν βάλω θα πέσω από κάτω. Μετά δεν έχει κάπου αλλού να βάλω που να είναι έτσι εύκολα προσβάσιμο, που να μην χρειαστεί να βγω από το σπίτι μου. Γιατί μετά στο σαλόνι που να μπει πανί είναι γεμάτο καναπέδες, και με 2 καπέδες και 2 πολυθρόνες. Δεν έχει χώρο. Έρμησα. Ναι, τέλος πάντων φεύγω διακοπές σήμερα. Τώρα που το γυρίζω η ώρα είναι 2 παρά. Και εγώ φεύγω στις 5:30. Σας είπα που πάω. Έχω πάρει μια ολόκληρη βαλίτσα. Πραγματικά αυτό το. Μ' αρέσει να πακετάρω φούδι. Δηλαδή πάρνω όλο μου το σπίτι, δεν με νοιάζει. Αλλά μετά να ξεπακετάρω, βαριέμαι τη ζωή μου. Βαριέμαι τη ζωή μου. Αλήθεια. Δεν φαντάζεστε. Και έχω πάρει έτσι πολλά cute outfits. Να με κάνετε follow στο TikTok. Για να τα δείτε όλα τα cute outfits που θα βάλω. Θα έχω μαζί τις ξαδερφόλες μου, την Κωνσταντίνα και την Αγάπη. Πήγαινε δείτε το προηγούμενο podcast. Δεν ξέρω. Επίσης, πείτε μου πώς μπορώ να βάλω εδώ πάνω να φαίνεται το tab για να πατάτε το βίντεο να το δείτε. Ή να βάλω ένα link κάτω στην περιγραφή. Πώς γίνεται αυτό. Τέλος πάντων, πήγαινε δείτε αυτό εδώ το επεισόδιο. Θα προσπαθήσω να το βάλω κάτω στην περιγραφή σε σύνδεσμο. Να πατήσετε να το δείτε. Είναι το επαιτειακό μας. Είναι το πρώτο podcast που κάνουμε και 3 μαζί. Γιατί έχω κάνει εγώ με την Αγάπη, εγώ μόνη μου. Οπότε πήγαινε δείτε, το είναι πολύ ωραίο επεισόδιο. Μου πήρε πολύ ώρα να το τραβήξουμε, μου πήρε πολύ ώρα να το μοντάρω. Και αξίζει να το δείτε. Επίσης ακολουθήστε με στο TikTok και θα ανεβαίνουν TikToks εκεί πέρα. Σκέφτομαι να κάνω vlog. Επίσης σκέφτομαι να τραβήξω και έτσι ένα πιο εκτεταμένο vlog εδώ πέρα για το YouTube για εσάς. Από σήμερα την ώρα που θα φύγω μέχρι όταν θα φύγω από το χωριό μου. Επίσης θα ανέβουν λογικά βίντεο με την Κωνσταντίνα και την Αγάπη να πάτε να τα δείτε. Έχω βρει κάτι τέλειες ιδέες. Έχω σκεφτεί κάτι βίντεο να κάνω μόνη μου. Έχω επίσης πολλές ιδέες για πλεκτά. Άμα ενδιαφέρεστε να δείτε τι θα πλέξω. Θα πλέξω κάτι πολύ ωραία και cute πραγματάκια να πάτε να με δείτε στο TikTok και στο Instagram. Θα το βάλω κάπου, θα εμφανιστεί στην οθόνη στο Instagram. Θα σας το λέω. Γιατί πραγματικά αφιερώνω πολύ ώρα στο μοντάζ. Δεν με ενδιαφέρει περισσότερο να. Καταλάβετε, να βγει μεγάλη διάρκεια του podcast, αρκεί να έχει καλό μοντάζ, καλή δομή, να μείνει το επεισόδιο 9. Αλήθεια, αυτό με ενδιαφέρει περισσότερο από το να έχω, ξέρω εγώ, 2 ώρες επεισόδιο. Γιατί ξέρω ότι 2 ώρες μόνη μου να μιλάω δεν γίνεται. Θα μπορούσα να το κάνω αν σας εξιστορούσα όλη μου τη ζωή. Αλλά δεν μπορώ να το κάνω αυτό. Οπότε θα ανεχτείτε ένα 20 λεπτό, μισάωρο, ούτως ή άλλως. Και πολλά άτομα που κάνουν podcast μόνοι τους και δεν είναι, ξέρω εγώ, διαδραστικά να διαβάζουν ερωτήσεις, να διαβάζουν δικές σας ιστορίες ή να κάνουν κάτι στο podcast. Δεν βγαίνει πολλή ώρα. Έχει, ξέρω εγώ βλέπω πολύ Μαρία Βασιλικούρα. Αν δεν την ξέρετε, λέει ιστορίες φόνου, τρομακτικές ιστορίες, λέει τέτοια πράγματα. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Δηλαδή, οι ιστορίες φόνου πεθαίνουν. Βάζω αυτά και πλέκω. Είναι χαλάρωση αυτό για μένα. Αυτή που έχει να εξιστορήσει μια ιστορία και δεν λέει κατά βάση τη δική της άποψη, θα πει και τη δική της άποψη φυσικά. Αλλά το 90% του βίντεο είναι η ιστορία. Αυτή λογικό να βγαίνει μια ώρα. Τώρα εγώ που κάνω ένα podcast που έχω 19 subscribers που το βλέπουν οι 5. Τι να βγει μια ώρα. Δηλαδή
Κοίτα, τώρα θα μου πείτε μία ώρα για podcast που να μιλάς μόνος σου. Είναι και λιγάκι υπερβολή. Και εγώ θα σου πω, ναι, μαζί σου. Αλλά δεν γίνεται να είναι ένα επεισόδιο 10 λεπτά. Αυτό είναι podcast. Και επίσης, αν εγώ το γυρίσω 10 λεπτά και μετά πρέπει να κάτσω να κάνω το μοντάζ και κόψω αυτά που χασμουριέμαι ή αυτά που κοιτά το πάτωμα ή μέχρι να στήσω την κάμερα. Δηλαδή τώρα μου πήρε ένα δίλεπτο να στήσω την κάμερα επειδή δεν ακούγονταν καλά η μουσική. Δεν ξέρω αν ακούτε, έχω βάλει μια μουσικούλα από πίσω. Τέλος πάντων. Ναι. Α, θα σας πω λοιπόν. Για όσους δεν ξέρουν, εμένα μου αρέσει πάρα πολύ η Freya Sky. Η Freya Sky είναι μια τραγουδίστρια που δεν ξέρουν, δεν πειράζει, όλα κομπλέ. Λοιπόν, η Freya Sky έκανε μια συνεργασία με το Hollister. Όσοι δεν ξέρουν, το Hollister πουλάει ρούχα και αρώματα και σουάρ τέτοια. Εμάς μας ενδιαφέρουν τα ρούχα. Κρατήστε τα ρούχα. Και είχε ανεβάσει η Freya τέλος πάντων ότι θα βγουν τα ρούχα προς πώληση στο site του Hollister μια συγκεκριμένη ώρα. Βέβαια, εγώ είχα βάλει το ChatGPT εκεί πέρα να μου αλλάξει την ώρα για να δω τι ώρα είναι Ελλάδος, επειδή εκείνη είχε πει Central Europe. Και εγώ δεν είμαι Central Europe. Οπότε έχασα την ώρα αυτή επειδή το ChatGPT μου την είπε λίγα και λάθος. Και όταν πήγα να δω τα ρούχα, 2 μπλούζες ήθελα. 2 μπλούζες. Μία από τις 2 ήθελα. Δεν ήθελα καμία άλλη. Sold out και οι 2. Πραγματικά. Δεν το πιστεύω. Επίσης έχει βγάλει καινούριο merch. Δηλαδή, θέλω πάρα πολύ να πάρω merch Freya Sky. Έχω βρει κάτι ψεύτικα στο Shein, αλλά δεν θέλω Shein. Δηλαδή, τώρα θα πρέπει να πληρώνω και 3 ευρώ παραπάνω. Θέλω real Freya Sky, ρε παιδί μου. Επίσης, στο Hollister είχε πάει στα μαγαζιά εκεί πέρα στο UK που μένει και υπέγραφε. Δηλαδή, γιατί να μην έχω. Δηλαδή, είχε βγάλει merch CD, ωραία. CD με όλο το EP εκεί μέσα. Που εγώ δεν έχω CD player, αλλά θεωρητικά θα μπορούσα να αγοράσω CD player. Και σε κάποια είχε βάλει υπογραφή και είχε γράψει πότε βγαίνει το νέο της τραγούδι. Το οποίο by the way βγαίνει 16 Σεπτεμβρίου, επειδή όλοι το ανέβαζαν στο TikTok. Και πέρα από το είδα και εγώ. Επίσης, έβγαλε βινίλιο. Πραγματικά. Φέρτε μου ένα pick-up να βάζω μέσα το βινίλιο να το ακούω. Δεν φαντάζεστε δηλαδή. Δεν έχω χώρο να το βάλω το pick-up, αλλά το θέλω. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Να πάρω το βινίλιο, να το έχω στον τοίχο μου, ρε παιδί μου. Είναι. Δηλαδή. Δεν μπορώ. Επίσης, τα επόμενα νύχια που θα κάνω, λογικά θα είναι Freya Sky. Θα κάνω. Βασικά, έχω αυτά τώρα. Δεν ξέρω τι είδατε, είναι κάτι μπλε. Θα κάνω μετά ένα ωραίο μπανανί γλυκό. Και μετά τα επόμενα νύχια που θα κάνω θα είναι Freya Sky. Και να έχω νυχούλες. Έχω σκεφτεί να κάνω ένα γαλάζιο French tip, ένα γαλάζιο γαλλικό, για να αντιπροσωπεύει το EP του Stardust που έβγαλε και να έχω αστεράκια με το χρώμα από κάθε τραγούδι στα νύχια μου. Δηλαδή, ξέρω εγώ, για το walkover θα έχω μπλε, θα έχω πορτοκαλί και μόβ, γιατί αυτά είναι τα χρώματα. Για το Summon to Love θα έχω, τι χρώμα έχει το Summon to Love, θα έχω μπλε σκούρο. Για το Winter Dream θα έχει άσπρο, θα έχει κόκκινο με άσπρο γυρίγυρο. Για το Gods and Gone θα είναι χρυσό. Για το My Own Way θα είναι μόβ. Δηλαδή καταλαβαίνετε πώς το πάω. Τώρα για εσάς που δεν ξέρετε ποια είναι η Freya Sky, σας παρακαλώ να πάτε να την ακούσετε γιατί είναι πραγματικά μουσικάρα, πραγματικά τέλειο. Δηλαδή έχει βγάλει ένα τραγούδι το London που ουσιαστικά μιλάει για το Λονδίνο, αλλά έχει πει ότι το Λονδίνο συμβολίζει αυτό που αγαπάς και αυτό που σου λείπει περισσότερο. Αυτό το τραγούδι είναι τέλειο. Πραγματικά που εγώ δεν ακούω. Όσοι με ξέρουν, ξέρουν ότι δεν ακούω ήσυχα τραγούδια. Ωραία, δηλαδή είμαι κορίτσι της Ποπτίνα που ακούω. Μ' αρέσει πάρα πολύ, δηλαδή. Ποιο μ' αρέσει. Britney Spears, το Oops I Did It Again. Τραγούδα. Το ήξερα στο τραγούδι, αλλά просто το ανακάλυψα στο TikTok. Και πραγματικά πολύ ωραίο, μου αρέσει πάρα πολύ. Και σχεδόν να το κάνω και στην Ariel αυτό. Έχω ένα θέμα. Μ' αρέσει πάρα πολύ η Ariel, όπως σας είπα. Και κάνουμε μια παράσταση κάθε χρόνο και πρέπει να χορέψουμε μια χορογραφία με ένα τραγούδι. Και έχω βρει 50 εκατομμύρια τραγούδια, δεν ξέρω ποιο να κάνω, αλήθεια. Το Oops I Did It Again της Britney είναι πολύ ωραίο. Μετά έχει το Eclipse από την Eurovision της Delta. Έχουμε το Andromeda από την Eurovision, δεν θυμάμαι πώς τις λένε. Θέλω και Freya Sky να κάνω, δηλαδή δεν ξέρω, το Gold Gone Freya Sky. Αν φοράω μια χρυσή στολή. Καλά, τέλειο. Φέτος είχα το Never Enough της Loreen, δεν ξέρω πώς τη λένε. Loreen. Ξέρω, όχι της Loreen, μιας άλλης Loreen. Είναι τέλειο τραγούδι. Δηλαδή, και δεν είναι ότι. Ήταν τέλεια για την Ariel. Είχα μια τέλεια χορογραφία και έκανα και solo. Είχα κάνει τα μαλλιά μου σαν της Nova από το Descendants 4. Που είχα 2 braids εδώ πέρα, σε κάθε πλευρά, πάνω σε κοτσίδα και κάτω σε bubbles. Δηλαδή, αυτά τα μαλλιά μου είχαν πάρει ένα 3ωρο να το φτιάξω. Και τα έκανα τρίτη
και τα έβγαλα Παρασκευή. Και σκεφτείτε, μέσα σε αυτό το διάστημα πήγα φροντιστήριο, έκανα την παράσταση, μόνο μπάνιο. Έκανα μπάνιο, τα μαλλιά μου δεν τα έβρεχα. Αλλά φανταστείτε ότι αυτά τα μαλλιά τα είχα κάνει τόσο καλά που κράτησαν μέχρι την Παρασκευή και κρατούσαν κι άλλο. Απλώς είχε αρχίσει το κεφάλι μου πάνω να με τρώει και να με πονάει. Και όταν το έβγαλα, θυμάμαι ότι για 2-3 μέρες τα μαλλιά μου έπεφταν πάρα πολύ. Δεν φαντάζεστε πόσο έπεφταν. Και είχα πει να τελειώσει τα θερινά να πάω να κόψω τα μαλλιά μου. Και ήθελα να τα βάψω κιόλας, να κάνω ένα μπαλαγιάζ, να κάνω ένα καραμελέ, έτσι χρωματάκι πολύ ωραίο, να είναι. Καταλάβατε. Αλλά τελικά δεν έκανα, γιατί λέω να δώσω τώρα 100 ευρώ. Να πάω να κάνω μπαλαγιάζ, καλύτερα να τα κρατήσω τα 100 ευρώ να πάω διακοπές. Δεν στις οποίες πω σήμερα, δεν ξέρω. Έχω χάσει τον ηρμό μου λίγο. Είμαι μόνο μου σπίτι τώρα. Και ο αδερφός μου έχει πάει στα τζάμπο. Και αν έρθει, θέλει να κάτσει στο δωμάτιο γιατί εδώ έχει το PlayStation. Και αν κάτσει εδώ με το PlayStation, θα φωνάζει επειδή παίζει Fortnite. Οπότε, καταλαβαίνετε, δεν θα μπορούσα να το κάνω. Οπότε, περίμενα την όρθια στιγμή που θα φύγει να κάτσω να τραβήξω podcast. Ήθελα να τραβήξω επίσης ένα βίντεο για το TikTok όπου φτιάχνω τη βαλίτσα μου, αλλά δεν μπορούσα να το κάνω επειδή έπαιζε PlayStation. Δηλαδή, σώστε με. Δεν θυμάμαι τι έλεγα κάτι free. Τέλος πάντων, έχει το μέρος της. Δηλαδή για ένα χούντι μπορείς να δώσεις 100 ευρώ. 100 pounds. Λίρες. Οκ, να τη δώσω. 50 ευρώ τα μεταφορικά, επειδή είναι από το Λονδίνο. Δηλαδή πήγαινε σε μια συναυλία, θα του πάρω από εκεί το μέρος. Δεν γίνεται αυτό. Που, by the way, εγώ ήθελα να πάω σε μια συναυλία. Και είχε πει θα κάνει Europe Tour, ωραία. Ήμουν τόσο ενθουσιασμένη γιατί λέω, έλα θα έρθει Αθήνα. Θα έρθει Αθήνα και θα πάω. Θα έρθει Αθήνα και θα πάω. Σε παρακαλώ, έλα Αθήνα να πάω. Και Θεσσαλονίκη δεν με νοιάζει. Πήγαινε και στην Καβάλα, θα πάω και εκεί. Πήγαινε στη Ρόδο, δεν με νοιάζει. Θα πάω εκεί. Αν είστε Ελλάδα, θα έρθω. Τελικά δεν ήρθε Ελλάδα. Εγώ κλάματα εκείνη τη στιγμή. Ήμουνα τόσο συντετριμένη. Γιατί λέω, είπε Europe. Και έχει μέσα δηλαδή 4. Έχει Γαλλία, Γερμανία, Ισπανία, Ιταλία. Έχει καμιά άλλη? Δεν θυμάμαι. Δεν έχει πολλές ευρωπαϊκές χώρες. Και μετά η επόμενη μου επιλογή ήταν να πάω στο Μιλάνο. Ωραία. Στο Μιλάνο κάνει συναυλία το Νοέμβρη. Καταλαβαίνετε, Νοέμβρης, εγώ θα έχω διαγωνίσματα. Αλλά λέω, δεν με νοιάζει για τα διαγωνίσματα, πάω να το φρεσκάει. Και κοιτάμε λιγάκι με τη μαμά μου, έτσι ψάχναμε τις ημερομηνίες για να δούμε πόσο θα κοστίζει να πάμε με αεροπλάνο, ή να πάμε με πλοίο ή να μείνουμε σε ξενοδοχείο, πόσο θα κοστίζει. Γιατί η συναυλία αρχίζει στις 9 και όπως καταλαβαίνετε θα πρέπει να μείνουμε εκεί μια νύχτα γιατί είναι μια ώρα που κάποιος την ανοίγει, πάει 10, μετά έχει 2 ώρα 12, τι ώρα θα γυρίσουμε στην Πάτρα, 6 ώρα το πρωί. Οπότε λέμε θα μείνουμε εκεί πέρα μια νύχτα. Αεροπορικά, βασικά πριν από αυτό, εγώ είχα κρατήσει κάποια χρήματα στην άκρη, δεν θυμόμαι πόσο είναι, ήταν περίπου 200 ευρώ. Γιατί είχα πει ότι αν έρθει η Φρέια, επειδή είχε πει ότι θέλει να κάνει περιοδία, θα έχω αυτά τα χρήματα για να πάω. Εγώ ήμουν τόσο σίγουρη ότι θα έρθει στην Ελλάδα που λέει τα 200 ευρώ μου αυτά. Που ήθελα και VIP έτσι. Γιατί στο VIP μπορείς να μπεις στο στάδιο όσο κάνει soundcheck και κάνετε και Q&A. Και τραγουδάει και τραγούδια που δεν ξέρω εγώ, τραγουδάει acoustic. Ή μια φορά είχε τραγουδήσει το That's So True. Μια φορά είχε φέρει το Name που. Για όσοι δεν τα ξέρουν αυτά, δεν έχουν δει Zombies 4, ωραία. Όσοι δεν ξέρετε, προχωρήστε, θα σας βάλω εδώ πέρα 1 λεπτό. Ωραία. Λοιπόν, και τραγούδαγαν το My Own Way που νομίζω ότι το My Own Way πλέον δεν το τραγουδάει στο Stars Align Tour. Δεν ξέρω. Ναι, και έλεγα να πάω Μιλάνο, αλλά ήταν πανάκριβα, δηλαδή για ένα ξενοδοχείο, μία νύχτα 100 ευρώ. Μετά. Ήταν τα αεροπορικά 200 ευρώ, 300. Ωραία. Μετά κοιτούσα να δω πώς έχει το εισιτήριο για τη Frey. Και εγώ την πρώτη προπόληση δεν την πρόλαβα. Γιατί δεν ήξερα ότι υπάρχουν 2 προπολίσεις, νόμιζα ότι υπάρχει μία. Μετά η δεύτερη προπόληση ήταν όσο εγώ είχα σχολείο. Μπαίνω μετά το σχολείο στο site εδώ, είχαν εξαντληθεί όλα τα εισιτήρια. Είχαν μείνει μόνο αυτά που είχαν 45 ευρώ που αυτά ήταν πίσω. Οπότε λέω δεν αξίζει. Θα περιμένω να έρθει μια άλλη μέρα, έναν άλλο χρόνο, να έχω τελειώσει και εγώ τις πανελλήνιες, να έχει βγάλει και αυτό το άλμπουμ της. Να πάω να τη δω, αλήθεια. Θέλω από τώρα να αρχίσω να μαζεύω λεφτά
Για να μπορέσω να πάω στη Freya, ρε παιδί μου. Γιατί, ναι, με καλά είναι. Είναι άλλο να ακούσεις στο Spotify αυτό που σου αρέσει και άλλο να τη βλέπεις τη σκηνή να χορεύει και να κάνει hair flips και να... τι άλλο κάνει. Και να ρωτάει, δεν θυμάμαι τι άλλο κάνει. Θέλω πραγματικά, ψάχνω να βρω τη συναυλία της, κάποιος να την έχει τραβήξει στο YouTube, να τη δω. Αυτή από την Αυστραλία, αλλά δεν την έχω βρει ακόμα, γιατί αυτές που έκανε στην Αυστραλία είναι πιο πρόσφατες. Αλλά δεν την έχω βρει. Έχω βρει από το Τέξας, έχω βρει. Δεν θυμάμαι από πού αλλού. Από το Σικάγο έχω βρει, αλλά πουθενά Αυστραλία. Πουθενά Αυστραλία. Επίσης, περιμένω μήπως θα έχει τραβήξει από τη Γαλλία που θα πάει τώρα τον Οκτώβρη, νομίζω. Ναι, τώρα έκανε ένα gap επειδή τράβαγε το Zombies 5, το οποίο θα βγει το 27. Περιμένω, θα βγει και η Bluey το 27, θα βγει και η Bluey, δεν ξέρω. Για όσοι δεν ξέρουν, επίσης μου αρέσει πάρα πολύ η Bluey, θα κάνω και νύχια Bluey. Όλα τα κάνω στα νύχια μου, έτσι, δηλαδή δεν φαντάζεστε. Τώρα έκανα αυτό το απλό, να σας πω τώρα, λοιπόν, η ξαδέρφη μου είναι τεχνίτρια. Και δεν είχε χρόνο να μου φτιάξει τα νύχια. Γιατί εγώ θα πήγαινα στο χωριό, πάω διακοπές, δηλαδή θέλω χρόνο. Και κάνω και κάτι πολύ ωραία σχέδια, δηλαδή όσοι δεν έχετε δει τα νύχια μου, δεν ξέρετε τι κάνετε. Ξαδέρφη μου πραγματικά μεγαλουργεί στα νύχια. Και μου κρατάνε και 2 μήνες. Και λέω, ωραία, που θα πάω. Βρίσκω κάπου να κάνει σχέδιο. Ήθελα να χαλάσω μέχρι 20 ευρώ. Ήθελα σχέδιο, αφαίρεση, πετσάκι. Και είμαι μόνη μου. Βρίσκω κάπου που είχε 5 στρέλες στο Google. Ή έχει 2 καταστήματα. Τώρα για ευνόητους λόγους δεν θα πω ποιο κατάστημα είναι. Έχει 2 καταστήματα. Ένα στο Αγρίνι είναι στην Πάτρα. Έχει στο Instagram που είδα όλα τα τέλεια γαλλικά, γιατί εγώ γαλλικό ήθελα. Γαλλικά τέλεια. Ρωτάω πόσο έχει. Η μνημόνιμο μου λένε 12 ευρώ. Ρωτάω ενισχυμένο 15. Ρωτάω με σχέδιο 17. Ωραία, του λέω περιλαμβάνεται αφαίρεση όλα, ναι. Πάω εκεί πέρα. Καταρχήν μου μιλούσα στον ελληνικό. Αυτό είναι σημαντικό για μετά. Από μένα δεν με ενοχλεί να μου μιλάνε στον ελληνικό, δηλαδή είμαι 17 χρονών. Κάθομαι εκεί πέρα, ήταν και μια άλλη κυρία δίπλα μου και η κυρία που μου έκανε τα νύχια ασχολείται με την πελάτησα, όχι με μένα, δεν με ρώτησε πραγματικά, με ρώτησε μόνο πού μας βρήκες, τι θα κάνουμε σήμερα, αυτά. Τέλος. Της δείχνω το σχέδιο που θα κάνουμε, ήταν ένα γαλλικό μπανανί με ένα λουλουδάκι από αυτούς τους υβίσκους στο ένα νύχι. Μου αφαιρεί το κάτω υλικό, βάζει πάνω κάτι τζελ και της λέω, αυτό το κάτω τι είναι, είχαν μείνει κάτι άσπρα κομματάκια από κάτω στο τζελ και μου λέει, αυτό είναι το παλιό υλικό το οποίο δεν βγαίνει, είναι πολύ κακής ποιότητας, δεν ξέρω τι υλικό σου έχουν βάλει από κάτω. Και τη λέω, δεν γίνεται να βγει και μου λέει όχι. Λέω, οκ. Τέλος πάντων προχωράμε, μου βάζει τη βάση, τα κάνει όλα. Κάνει το γαλλικό, το οποίο ήταν χάλια δηλαδή, χοντρό, άνισο, ανώμιο. Τέλος πάντων κάνει και το λουδάκι. Τελειώνει εκεί πέρα, βάζει το που βάζει λαδάκια. Πάω να την πληρώσω, μου λέει 19 ευρώ. Excusez-moi. Τέλος πάντων της δίνω 20 ευρώ, γιατί τώρα για 1 ευρώ δεν ήθελα να με πέτει. Βγαίνω έξω, ρωτάω τον ChatGPT. Αν έχει μείνει υλικό από κάτω στα νύχια, θα πάθω κάτι? Και μου λέει το ChatGPT μπορεί να σου προκληθεί μούχλα και να σκόψει το δάχτυλο ή το χέρι. Εγώ εκεί τα παθαίνω όλα. Καταρχήν είχα τον πόνο μου που ήταν χάλια τα νύχια, ήταν δηλαδή. Θα προσπαθήσω να βάλω μια φωτογραφία εκεί πέρα. Από τις φωτογραφίες δεν φαίνεται πολύ. Αλλά ήταν πραγματικά δηλαδή το γαλλικό χάλια. Χάλια. Στέλνω μήνυμα στην ξεδέρφη μου, τη λέω: έχει γίνει αυτό και αυτό, υπάρχει κάποιος κίνδυνος? Μου λέει: μπορεί να σου δημιουργηθεί μούχλα, αν υπάρχει κενό ανάμεσα στο παλιό και στο καινούργιο υλικό, έλα στο μαγαζί να το δω. Πάω λοιπόν, το μαγαζί έκλεινε στις 5, πάω, μου λέει: έλα κατά τις 5 που σχολάω, πάω εγώ εκεί 5 παρά 10, μου βλέπει το υλικό, μου λέει: ναι, σου υπάρχει κενό, μπορούσε να σου δημιουργηθεί μούχλα, αλλά δεν θα σου έκοβαν ούτε το χέρι ούτε το δάχτυλο. Εγώ εκεί είμαι ανακουφισμένη και τη λέω: Θεέ μου, τα δαχτυλάκια μου. Δεν θα μπορούσα να κάνω aerial, δεν θα μπορούσα να κάνω τίποτα. Και μου βγάζει το παλιό υλικό, μου φτιάχνει τα νύχια γιατί είχαν γίνει από κάτω, ήταν χάλια. Γιατί χάλια, μου βάζει το φερνίκι από πάνω και λέω εγώ, δεν γίνεται αυτό το πράγμα.
να συμβαίνει, πάω στο Google, σαν έτσι. Πώς να το πω τώρα. Πάω στο Google τέλος πάντων και λέω θα γράψω μια κακιά κριτική. Γιατί δεν γίνεται να έχεις 5 αστέρια και να κάνεις τέτοια πράγματα. Βάζω λοιπόν 1 αστέρι και θα σας διαβάσω ακριβώς την κριτική που έγραψα για να μην ξεχάσω τι είναι. Εγώ την κριτική λοιπόν την έγραψα τη μέρα που πήγα να φτιάξω τον ήχο μου που ήταν πριν από 2 εβδομάδες. Ήταν στις 21 Ιουλίου. Νομίζω 21 Ιουλίου. Και μου απάντησαν χτες. Χτες ο μήνας είχε. Πόσο είχε χτες ο μήνας είχε 6 Αυγούστου. Θα διαβάζω ακριβώς τι έγραψα. Απαράδεκτο. Θαυμαστικό. Μου έβαλαν υλικό πάνω από το παλιό με τη δικαιολογία ότι το παλιό ήταν κακής ποιότητας και δεν βγαίνει. Το γαλλικό ήταν ασύμμετρο και ανώμιο. Ορισμένα νύχια δεν είχαν το ίδιο σχήμα. Ενώ δεν ρώτησαν καν πόσο χρονών είμαι 17 αλλά φαίνομαι πολύ μικρότερη, για να ξέρουν πώς θα διαχειριστούν τα νύχια μου. Τώρα εγώ πάω να σας πω. Άλλο θα διαχειριστεί τα νύχια ενός 12χρονου και άλλο θα διαχειριστεί τα νύχια ενός 17χρονου. Γιατί ένα 12χρονο τα νύχια του δεν έχουν ανεπτυχθεί πλήρως, είναι πιο ευαίσθητα, τα πετσάκια μπορεί να είναι πιο μαλακά, πιο σκληρά, δεν ξέρω. Και άλλο τα νύχια ενός ανθρώπου τα οποία νύχια έχουν αναπτυχθεί. Και είναι όρημα, ρε παιδί μου, πώς το λένε. Εγώ αυτό για την ηλικία να ξεκαθαρίσω, το είπα για αυτόν τον λόγο. Ότι τα νύχια τα διαχειρίζεσαι αλλιώς ανάλογα την ηλικία. Γιατί αλλιώς θα διαχειριστεί μια τεχνίτρια τα νύχια τα δικά μου που είμαι 17 χρονών και είναι ευαίσθητα, και αλλιώς θα διαχειριστεί μια τεχνίτρια τα νύχια της μαμάς μου που είναι 50 χρονών και τα νύχια της είναι λίγο πιο σκληρά και πιο. Το κάθε νύχι είναι διαφορετικό. Λοιπόν. Και πάω να σας διαβάσω αυτό που μου απάντησαν χτες 10:30 το βράδυ. 10:30 το βράδυ το απάντησαν αυτό. Λυπούμαστε που η εμπειρία σας δεν ανταποκρίθηκε στις προσδοκίες σας. Ωστόσο, οφείλουμε να διευκρινίσουμε ότι ορισμένα σημεία της κριτικής σας δεν ανταποκρίνονται στην πραγματικότητα. Δεν ανταποκρίνονται στην πραγματικότητα. Συνεχίζω. Στο κατάστημά μας δεν αποτελεί πρακτική να διατηρούμε παλιό υλικό με τη δικαιολογία ότι δεν βγαίνει επειδή είναι κακής ποιότητας, ούτε έχουμε διατυπώσει ποτέ κάτι τέτοιο. Ρουαμάτ, κυρία μου! Ρουαμάτ, κυρία μου, γιατί εσύ μου το είπες αυτό. Γιατί εγώ σου είπα το υλικό κατώ δεν βγαίνει και δεν φέρει και της είπα, ξεκάθαρα, της είπα αυτό. Αυτά εδώ κάτω τι είναι και μου λέει αυτό είναι το παλιό υλικό. Και λέω δεν γίνεται να βγει το παλιό υλικό και μου λέει δεν μπορώ να το βγάλω γιατί δεν ξέρω τι υλικό είναι. Είναι πολύ κακή ποιότητα, δεν ξέρω τι υλικό σου έχουν βάλει. Και της λέω μα θέλω να βγει το υλικό, μου λέει μα δεν βγαίνει, εγώ δεν φταίω. Συνεχίζω. Κάθε εργασία πραγματοποιείται σύμφωνα με τις ανάγκες των φυσικών νυχιών και με γνώμονα τη σωστή επαγγελματική πρακτική. Στη δικιά σας περίπτωση, η υπηρεσία αφορούσε μημόνιμο μανικιούρ, συνεπώς το προηγούμενο υλικό αφαιρείται και έτσι κι αλλιώς για να προσθεθεί το καινούργιο. Το υλικό αυτό δεν αφαιρέθηκε και παιδιά δεν το βγάζω από το κεφάλι μου γιατί όταν πήγα στην ξαδέρφη μου, στο μαγαζί που δουλεύει η ξαδέρφη μου, μου είπε και η ξαδέρφη μου, που η οποία ξαδέρφη μου κάνει νύχια από τα 12 της και τώρα είναι 20, και η ιδιοκτήτρια του μαγαζιού εκεί πέρα και 2 άτομα ότι υπήρχε υλικό από κάτω. Υπήρχε υλικό στην πλειοψηφία των νυχιών από κάτω. Και ότι υπήρχε κενό ανάμεσα στο παλιό και το καινούριο υλικό. Συνεχίζω. Επίσης, η ηλικία μιας πελάτης δεν διαφοροποιεί τον τρόπο με τον οποίο παρέχουμε τις υπηρεσίες. Μα εγώ δεν είπα για τον τρόπο που μου παρήχα την υπηρεσία, άλλο που εμένα δεν μου να απευθύνατε καν το λόγο να με ρωτήσετε κάτι πόσο χρονών είμαι, τι κάνω σε αυτή τη ζωή, ενώ με την άλλη κυρία πιάσετε όλη την κουβέντα για το εξοχικό της, για την κόρη της, για το σκύλο της, και μετά η άλλη κυρία έφερε και το σκύλο της μέσα στο μαγαζί και το χαϊδεύατε. Συνεχίζω. Όλες οι πελάτησές μας αντιμετωπίζονται με τον ίδιο επαγγελματισμό, την ίδια παροχή και την ίδια υπευθυνότητα, ενώ η αξιολόγηση βασίζεται αποκλειστικά στην κατάσταση των φυσικών νυχιών και στην ηλικία. Ξαναλέω, εγώ την ηλικία την είπα για τα νύχια και όχι για το πώς με αντιμετωπίσατε. Άλλο που η εξυπηρέτηση δεν ήταν ό,τι φανταζόμουν, γιατί περίμενα ότι τουλάχιστον θα μου μιλούσατε και λίγο. Συνεχίζω. Όσον αφορά το αισθητικό αποτέλεσμα που αναφέρετε κατά τη διάρκεια της επίσκεψής σας, δεν εκφράσετε καμία δυσαρέσκεια ούτε ζητήσατε οποιαδήποτε διόρθωση. Δεν της είπα εγώ για το υλικό από κάτω που φαινόταν από πάνω. Και της είπα επίσης, είχαμε ένα θέμα με τα χρώματα. Εγώ πίστευα ότι το έντονο κίτρινο θα φαινόταν πολύ έντονο. Και εμένα δεν μου αρέσει πολύ τα έντονα χρώματα. Οπότε της είπα στην αρχή να μου βάλει ένα παλό. Δεν φαινόταν, της λέω: ωραία, έχετε δίκιο, βάλτε μου το έντονο κίτρινο. Σε κάποια νύχια φαινόταν, σε κάποια δεν φαινόταν. Της λέω: μπορείτε να περάσετε μια δεύτερη στρώση, το κίτρινο. Και μου λέει: ναι, μπορώ να την περάσω, αλλά το έκανε βιαστικά.
Δεν γίνεται σε 3 λεπτά με το ρολόι, γιατί είχα ανοίξει το κινητό για το Pinterest, να μου έχεις περάσει 10 δάχτυλα γαλλικό. Δεν γίνεται σε 3 λεπτά να μου το έχεις περάσει. Είναι αφύσικο. Συνεχίζω. Αν μας είχατε επισημάνει ότι υπήρχε οποιαδήποτε ανομοιομορφία ή κάτι που δεν θα σας ικανοποιούσε, το διορθώναμε άμεσα, όπως κάνουμε πάντοτε με κάθε μας πελάτη. Το υλικό τότε γιατί δεν μου το έβγαλες από κάτω? Γιατί δεν μου έβγαλες το υλικό και έπρεπε να κάνω να χαλάσω άλλα 20 ευρώ για να φτιάξω τα νύχια μου? Και έπρεπε να μπω σε τόσο κόπο και να στεναχωρηθώ τόσο πολύ που μπήκα σε τόση τρομάρα επειδή νόμιζα ότι θα μου κόψω το δάχτυλο. Και μπήκα σε τόση τρομάρα επειδή νόμιζα ότι θα βγει μούχλα στο νύχι μου. Και δεν σας μιλάω για ένα νύχι, σας μιλάω για την πλειοψηφία των νυχιών. Συνεχίζω. Σεβόμαστε κάθε άποψη, όμως θεωρούμε εξίσου σημαντικού οι δημόσιες κριτικές να αποτυπώνουν με ακρίβεια τα πραγματικά γεγονότα. Ήμουν έξαλλη όταν είδα αυτή την κριτική. Ρωτήστε τη μαμά μου που με είδε, ήμουν έξαλλη. Προσπαθούν να διατηρήσουν την επιχείρησή τους με ψέματα. Που και εγώ που έχω μια επιχείρηση, εισαγωγικά προσπαθώ να έχω μια επιχείρηση, ό,τι δεν είναι καλό το λέω. Δηλαδή υπάρχουν πράγματα που έχω πλέξει για να πουλήσω και τελικά δεν τα έχω βγάλει να τα πουλήσω επειδή είναι άσχημα. Δεν έχουν βγει όπως πρέπει. Αυτό είναι αυτογνωσία. Και κάθε φορά που κάποιος μου λέει κάτι για το πλέξιμό μου, εγώ λέω ναι, έχεις δίκιο. Μου έχουν πει μια κοπέλα ότι τα σκράτσι δεν κρατάνε πολύ. Και το λαστίχο που έχει από κάτω τεντώνεται πάρα πολύ εύκολα. Της λέω έχεις δίκιο και κάτσα και άλλαξα, πήρα πιο ακριβά λαστιχάκια για να έχω καλύτερη ποιότητα. Και δεν κάθεσαι με δικαιολογίες. Α, εσύ φταίς που το φοράς πολλή ώρα. Ή ότι εσύ είπες ψέματα. Μια χαρά ανταποκρινόταν στην πραγματικότητα, κυρία μου εκεί πέρα. Μη σας πω και πώς σας λένε και αυτά τα 5 άτομα που με βλέπουν. Γιατί ξέρω ότι με βλέπουν να το αγρίνω, να μην πατήσω το ποδαράκι τους εκεί μέσα. Μου έσπασε τα νεύρα. Και μου έσπασε τα νεύρα όταν βγήκα από το μαγαζί και είδα τα νύχια μου με αυτή την κατάσταση. Έτσι όπως ήταν τα νύχια μου, έτσι μου τα φτιάχνω κι εγώ μόνη μου. Μπορώ να κάνω τέτοιο άσχημο γαλλικό στα νύχια μου μόνη μου. Μπορώ έτσι τα νύχια τα φτιάχνω κι εγώ στην ξεδέρφη μου. Αυτό δεν ήταν επαγγελματισμός. Αυτό ήταν αντιεπαγγελματισμός. Και αυτό ήταν ένα άθλιο αποτέλεσμα, το οποίο δεν θα έπρεπε να παρέχεται σε κανέναν. Και θα σας βάλω εδώ πέρα φωτογραφίες που είναι από το Instagram του να δείτε τα γαλλικά. Και θα σας βάλω εδώ πέρα φωτογραφίες να δείτε το δικό μου το γαλλικό. Το οποίο δικό μου το γαλλικό ήταν λες και το έχω φτιάξει μόνη μου. Γιατί η ξαδέρφη μου, η οποία μου είχε κάνει γαλλικό, που ευελπιστώ να έχω μια φωτογραφία με το γαλλικό που μου είχε κάνει η ξαδέρφη μου, το γαλλικό ήταν αλφάδι. Η ξαδέρφη μου είναι 20 χρονών και μου έκανε γαλλικό αλφάδι. Και εσύ που είσαι 50 χρονών, έρχεσαι εδώ πέρα με μια φθηνή δικαιολογία για να προστατέψεις τη δικιά σου φήμη και για να πεις ότι το γαλλικό που μου έκανες εσύ δεν ήταν αλφάδι. Που στο μικρό μου δαχτυλάκι αυτό εδώ, το νύχι ήταν έτσι και φαινόταν λες και το δάχτυλό μου ήταν στραβό. Πάω στον αδερφό μου, του λέω αδερφέ, δεν του είπα το όνομά του, δεν θέλω να ακούτε. Του λέω αδερφέ μου, αυτό το νύχι το βλέπεις το δάχτυλο να γέρνει ή να μην γέρνει? Και μου λέει γέρνει λίγο. Του λέω ωραία, ευχαριστώ. Για να δω ότι εγώ δεν είμαι μουρλή για το κολοαποτέλεσμα που μου έκανε εκείνη. Ξαλάφρασα τώρα που τα είπα δηλαδή. Πραγματικά, αυτό με τα νύχια μου σπάει τα νεύρα. Μου σπάει τα νεύρα γιατί παραδέξου το λάθος σου. Έκανες λάθος. Το να κάνουμε λάθος δεν είναι κακό. Με τα λάθη μας διορθωνόμαστε. Πες ναι. Πες έχεις δίκιο. Γιατί δεν γίνεται να λες ότι δεν μου έβγαλες το παλιό υλικό, ενώ άλλες 2 τεχνίτριες είπαν ότι δεν είχε βγει το παλιό υλικό από την πλειοψηφία των νησιών. Δεν γίνεται να το λες αυτό. Και που μου είπαν ότι αν το είχα κρατήσει 2 εβδομάδες αυτό το νύχι, μπορεί να μου είχε δημιουργηθεί μούχλα στο νύχι. Που η μούχλα είναι σοβαρό. Και εγώ έχω ευαίσθητα νύχια. Αν δεν ξέρεις πώς πρέπει να τα διαχειριστείς τα ευαίσθητα νύχια, κλείς το μαγαζί σου ρε παιδί μου. Δεν γίνεται σε εμένα που είμαι 17 χρονών να με μάτωσες και να μου έκανες ένα χάλια γαλλικό και στην κυρία που ήταν δίπλα, στην κόρη της να έδειχνε φωτογραφίες, φωτογραφίες. Που το γαλλικό ήταν αλφάδι, 13 χρονών και της το έκανε αλφάδι. Που να έχει στο Instagram φωτογραφίες, που να είναι τα νύχια άπτεστα. Δεν λέω ότι δεν μπορούν να το κάνουν. Λέω ότι δεν το έκαναν σε μένα. Και ενώ τους είχα πει ότι θέλω σχέδιο, μου κράτησαν 1 ώρα. Μου έκαναν γαλλικό με σχέδιο σε 1 ώρα και ενισχυμένο ημιμόνιο. Που αν το ενισχυμένο ημιμόνιο είναι το τζέλ. Ενώ η ξαδέρφη μου, που όταν μου είχε κάνει γαλλικό, γιατί συνήθως κάνω ματζαφλάρια σχέδια, όταν μου είχε κάνει μόνο γαλλικό, μου πήρε 2 ώρες, παιδιά. Και τα νύχια μου κράτησαν σχεδόν 2 μήνες.
Και το γαλλικό ήταν τέλειο. Δηλαδή όλοι μου έλεγαν πως έχεις τα νύχια σου. Συγχύστηκα τώρα. Δεν μπορώ τα ψέματα, δεν μπορώ όταν κάποιος λέει ψέματα, ούτε εγώ λέω ψέματα, ούτε στον κύκλο μου λένε ψέματα και δεν μπορώ όταν κάποιος λέει ψέματα. Αυτό μου σπάει τα νεύρα. Γιατί είπες ψέματα για να προστατέψεις το δικό στον κόλο, τον οποίο τον έχεις λερωμένο. Αυτά για το σημερινό επεισόδιο. Είδατε, είχε τα σκαμπανεβάσματά μου, τα σκαμπανεβάσματά του. Είδατε, δεν ήταν όλα ρόδινα σταθερινά, δεν ήταν όλα ρόδινα που έλειπα. Θα προσπαθήσω να κάνω και άλλα επεισόδια τώρα μέσα στον Αύγουστο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με είδατε. Μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like στο βίντεο, να κάνετε μια εγγραφή, να κάνετε ένα σχόλιο, να μου πείτε τη γνώμη σας, να μου πείτε τι άλλα βίντεο θέλετε να δείτε από μένα, να το κάνετε κοινοποίηση σε έναν γνωστό σας, γνωστή σας, που πιστεύετε ότι θα του αρέσει αυτό εδώ το είδος του περιεχόμενο, να με κάνετε follow στο Instagram και στο TikTok. Και αν με κάνετε follow στο Instagram και στο TikTok θα μπορείτε να βλέπετε όλα τα νέα που ανεβάζω εκεί πέρα. Το TikTok είμαι πιο ενεργή, οπότε TikTok προτείνω. Επίσης, αν θέλετε να παραγγείλετε κάποιο από τα προϊόντα μου, θα τα βρείτε αναλυτικά στο Instagram. Που και για να τα παραγγείλετε, μπορείτε να μου στείλετε μήνυμα είτε στο Instagram είτε στο TikTok. Απαντάω σε όλα τα μηνύματα, δεν σας αφήνω παραπονεμένους. Αυτά. Ελπίζω να σας άρεσε το επεισόδιο. Ελπίζω να χαρήκατε. Ελπίζω να νευριάσατε μαζί μου. Όχι, εντάξει, δεν θέλω να νευριάσετε. Ελπίζω έτσι να καταλάβετε τι έκανα σε αυτούς τους 2 μήνες που έλειπα. Αυτά. Θα τα πούμε σε ένα άλλο επεισόδιο.